Περισσότερες από 60 αγαπημένες γυναίκες έχουν καθίσει στον καναπέ του Τζόι για να μιλήσουν για αυτά που πραγματικά τους απασχολούν. Και μιλήσαμε για όλα. Τους άντρες, τα παιδιά, τις δουλειές, τα οικονομικά, τους χωρισμούς, τους έρωτες, την ομορφιά, την απιστία, τη φιλία, το χρόνο που περνάει. Σήμερα στον καναπέ του Τζόι κάθεται μια λατρεμένη γυναίκα, η Τζέσι Παπουτσί, και μιλάει πρώτη φορά για ένα πρόβλημα υγείας που την οδήγησε σε ένα σοβαρό χειρουργείο στην Αγγλία, χωρίς να χάνει το χιούμορ της, με μια φιλοσοφία ζωής που συνοψίζεται στο πιο απλό πράγμα του κόσμου. Συγγνώμη, πας σε εκπομπές και λες τις ιστορίες, έτσι. Θα την πεις και εδώ την ιστορία με μια κυρία που κοιμήθηκε στο θέατρο. Μα όλο το ίδιο θα λέω. Γιατί είσαι καλό στις εκπομπές και σου λες μια ιστορία και λες την ίδια. Όχι, παιδί μου, κάπου το είπα. Το είδες αυτό στο θέμα όπου τα έβαλε αντικριστά? Όχι. Τι έλεγε στη μία εκπομπή και τι έλεγε στην άλλη? Δεν το ξέρεις? Δεν το ξέρω, δεν βλέπω, δεν προλαβαίνω. Είχες πάει σε μια εκπομπή φέτος και είπες μία, μου φαίνεται, στον Πέτρο. Στον Πέτρο την είπα για δεύτερη φορά και το είπα ότι την έχω ξαναπεί και θα σας την πω. Τώρα ο Θέμος, άμα δεν το είδε, πώς πάρετε τον τηλέφωνο και πέστε το λάθος κάνει. Εγώ νόμιζα ότι πας στην εκπομπή σου λέει πες μια αστεία ιστορία και λες την ίδια. Παιδί μου, όχι καλέ, έτυχε αυτό και το είχε ακούσει και μου λέει σε παρακαλώ πολύ πες το και εδώ. Μα λέω το έχω πει σε άλλη, δεν είπα πια, δεν θυμάμαι και πια. Το έχω πει λέω σε άλλη εκπομπή. Όχι, μου λέει θα μας το πεις και εδώ. Αν δεν άκουσε λοιπόν. Ναι, γιατί τώρα με στεναχώρησες. Θα πάρω τηλέφωνο, δεν το ξέρω το τηλέφωνο. Αλήθεια. Μα ήταν τόσο αστείο, πραγματικά ήταν αστείο. Αλλά έλεγες ότι έλεγες αλήθεια, ρε παιδί μου. Την με τα ίδια λόγια την είπες στην ιστορία. Και έλεγες τα ίδια, ναι, κατάλαβες γιατί. Γιατί εγώ δεν μπορώ να πω δεν μπορώ, δεν είναι ο χαρακτήρας μου και δεν μπορώ. Ό,τι πω και σωστό και λάθος είναι αλήθεια. Και να λοιπόν που βγήκε, αλλά έβαλε, αλλά δεν βλέπει να βάλει, αυτό βρήκε να βάλει. Τέλος πάντων θα δω τι θα Ήταν κάνει. πολύ χαριτωμένο, μην παρεξηγήσει. Άντε καλά που παρεξηγώ, μου έκανε πλάκα. Άμα παρεξηγιόμουν γιατί έτσι με μέκανα τόσα χρόνια. Αλλά εσύ έτσι κι αλλιώς πρέπει να έχεις πάρα πολλές αστείες ιστορίες, γιατί τα βλέπεις αστεία τα πράγματα. Αυτό είναι σωστό. Τα βλέπω αστεία, τα βλέπω γιατί όταν τα βλέπουμε έτσι, πιο καλό κάνουμε και σε εμάς τους ίδιους, δηλαδή και μετά στους άλλους. Και με τα μούτρα πες μου, το έχω ξαναπεί, θα το βάλει πάλι ο Θέμος. Βγαίνει νόημα με τα μούτρα. Να θα λυθούν τα προβλήματα. Εντάξει, τα μούτρα δεν τα κάνεις επίτηδες, τα κάνεις γιατί εκείνη την ώρα. Εκείνη την ώρα να μην τα κάνεις, για να αισθάνεσαι και εσύ πιο καλά, γιατί τα προβλήματα περνάνε, αλλά όχι, και μαθαίνεις να ζεις με αυτά ή να προσπαθείς να τα διορθώσεις. Λοιπόν, τι νόημα έχει να είσαι έτσι, συνόχιο την ώρα. Στα δικά σου, γιατί σου συνέβησαν πολλά πράγματα τελευταία. Πώς τα αντιμετώπισες? Που δεν ήταν αστεία καθόλου. Ναι, καθόλου. Πολύ ωραία. Με πολύ πίστη, πάρα πολύ πίστη και με πολύ κουράγιο. Γιατί ξέρεις, λέμε ότι κάθε φορά όταν πας να πεις κάτι, σου λέει άλλος το χειρότερο. Που επειδή κάθε σπίτι έχει τον πόνο του και τον σταυρό του, που προσπαθεί να το φτιάξει, έτσι και εγώ προσπαθώ. Αλλά είμαι πολύ πιστός άνθρωπος. Είσαι πολύ θρήσκα, Πολύ. Με τη σωστή έννοια. Πάντα, με τους γονείς σου, πώς δηλαδή. Δηλαδή, σηκωνόταν ο μπαμπάς μου, Θεός χωρέστο, την Κυριακή και έλεγε παιδιά, εγώ πάω στην εκκλησία, όποιος θέλει έρχεται. Όποιος θέλει όμως. Δεν μας πίεσε ποτέ. Απλώς μας έλεγε σωστά πράγματα, ούτως ώστε να μπορούμε να αποφασίσουμε μόνοι μας. Δεν μας πίεσε ποτέ κανείς για τίποτα. Πήγαινες εσύ στην εκκλησία τελικά? Πάρα πολύ. Στην εκκλησία, στο νοσοκομείο, πήγαινα στο νοσοκομείο, στο Λιμωδό Νόσων, στο Άσο Ενιάτων. Είχα πάρα πολύ καιρό τότε με το σχολείο. Τώρα δεν έχω. Τι έκανες, δηλαδή πήγες σαν εθελόντρια? Πήγαινα όχι μόνιμος. Διάλεξα ένα θάλαμο, μπήκα μέσα και 3 κοπέλες. Ναι. Ήταν έτσι πολύ γλυκές, 3 ανάπηρες. Ναι. Τις πήγαινα σινεμά, τις πήγαινα στην τουαλέτα, τις τάιζα. Και η μία από αυτές, οι άλλες μάλλον είχαν συγχωρεθεί, δεν ξέρω, ήταν έξω από την εκκλησία στο γάμο με το καροτσάκι. Έχω φωτογραφία. Και της λέω Μαρία, επειδή άφησα το Θάνο, τον πρώτο μου άντρα και το γιο, το παιδί, και πήγα και την αγκάλιασα και μου λέει άφησα τον άντρα σου, λέει, για
και μας έχει πάρει μια φωτογραφία. Τι λες τώρα? Και περίμενε, που ούτε ξέρω πόσες χιλιάδες κόσμος ήταν τότε, και περίμενε απ' έξω για να. Ναι, δηλαδή, πώς να σου πω, ήταν ένα πράγμα το οποίο με γέμιζε. Λέει η Χρύσα, που αυτό δηλαδή είναι η ζωή μου. Μπορεί να φέρομαι γραφική έτσι, αλλά εγώ έτσι είμαι, δεν με ενδιαφέρει, ό,τι θέλω να πούνε. Ο καθένας, κάνεις δεν κάνεις θα πούνε. Λοιπόν, έχει στο έργο μια φράση που λέει η Χρύσα η Ρόπα, ότι όταν παίρνεις γεμίζουν τα χέρια σου, αλλά όταν δίνεις γεμίζει η ψυχή σου. Και ήμουνα τόσο ευχαριστημένη που μπορούσα να δώσω ακόμα και τώρα. Πάντα μου βρίσκει ο Θεός έναν άνθρωπο, μα είτε από το τηλέφωνο, είτε να πάω, είτε να τρέξω, είτε να βοηθήσω με κάποιο τρόπο. Και αυτό το πράγμα, ξέρεις, με ευχαριστεί πάρα πολύ. Δηλαδή με ευχαριστεί τόσο πολύ που... Όταν σου συμβαίνουν πάρα πολύ σημαντικά πράγματα στη ζωή σου, ή ενισχύεται η πίστη σου, ναι, ή χάνεται. Ναι. Εμένα δεν χάνεται, δεν χάθηκε. Γιατί πιστεύω πως, μου λένε πολλοί, μα οι γιατροί, δεν είναι μόνο γιατροί. Και ο γιατρός που του φέρεσε σαν να είναι Θεός, δεν είναι Θεός ο γιατρός. Δηλαδή ο Θεός όπως τον ονομάζει ο καθένας, δεν θέλω να κάνω προς Θεού. Για μένα το λέω Θεό, ο άλλος μπορεί να το λέει 1002 ονόματα. Λοιπόν, και ο τρόπος που πάμε στο γιατρό, ξέρεις, και κρεμόμαστε και λέμε, και αυτό τον δυσκολεύει. Τον δυσκολεύει γιατί όταν πας με καλή διάθεση και με μία άβρα ωραία, ξέροντας τι έχεις, αλλά με το να έχεις μούτρα δεν τον βοηθάς. Εμένα στην πρώτη συνεδρία ο γιατρός στο εξωτερικό με αγκάλιασε και με φίλησε, Σκοτσέζος. Και είπαν κάτι άλλοι γιατροί που ήταν Έλληνες, είχα πάει για το διδακτορικό, ότι ήρθε παπουτσί, επειδή με ξέρανε από την Αθήνα, δεν ξέρει γιατί έχει έρθει. Γιατί τι νόημα θα είχε. Τι θα πει, δεν ξέρει κάτι σημαίνει. Δηλαδή δεν ξέρει ότι, γιατί ήρθε, ότι νομίζω ότι δεν μου έχουν πει και θα μου κάνουν την επέμβαση και θα. Γιατί ήμουνα γελαστή και αισιόδοξη. Εσύ μαθαίνεις ότι έχεις κάτι. Ναι. Πώς το έμαθες καταρχήν? Τι. Τώρα τι ενδιαφέρει, να πω, ιστορία ολόκληρη. Είχα ένα μηνυγκίωμα στο κεφάλι, 6 εκατοστά. Εσύ λοιπόν σου βρίσκουνε κάτι. Βρίσκουν ότι κάτι έχεις. Πώς το βρίσκεις καταρχήν αυτό? Πονούσε το κεφάλι σου? Δεν πονούσε, όχι. Ούτε πονούσε ούτε τίποτα. Έπιασε ένα εξόκομμα στο κεφάλι μου. Και λέω καθένα από τα περούκα, από τα κοκαλάκια και αυτά. Μετά δεν. Λέω το Τάκη του Ζαχαράτη μέσα στη χαρτοπέχτρα. Λέω Τάκη κάτι έχει. Μου λέει άλλαξε την περούκα. Ρώτησε τον κύριο Αδάμ, μου την αλλάζω. Μετά δεν έδωσα σημασία, δεν πόναγα. Παίξαμε με την Άννα Τυφών σε ένα σπουδαίο έργο, το Όσκαρ, πάρα πολύ ωραίο. Και σε μια σκηνή που ήταν έντονη πολύ, της λέω: Άννα, πονάει το κεφάλι μου. Μου λέει: Ο καρκίνος δεν πονάει, ξέρω από την αδερφή μου, μου λέει. Αν θες να πάμε να κάνουμε εξετάσεις. Πήγαμε λοιπόν, έκανα τις εξετάσεις και μου λέει ο γιατρός ότι δεν υπάρχει, λέει, δεν είναι δικές σου, μου λέει, με κοροϊδεύεις. Λέω: Μα είναι δυνατόν να σου κάνω εξετάσεις? Γιατί ρώταγε αν παθαίνω επιληψία που δεν είχα πάθει ποτέ στη ζωή μου και ούτε έχω πάθει μετά την εγχείρηση. Αν οδηγώ και λέω: Γιάννη, σαν το Σουμάχερ, τι οδηγεί, λέει, τόσα χρόνια. Και δεν είχα κανένα σύμπτωμα. Έπρεπε να έχεις όμως? Έπρεπε, λογικά έπρεπε, γι' αυτό σου λέω ότι είμαι πολύ τυχερή. Και έγινε και αυτό και όλα καλά, τώρα δουλεύω. Κάνω κάποιες εξετάσεις όπως κάνουμε για κάθε τι που πρέπει κάθε. Αλλά δόξα σου ο Θεός. Κοίταξε να δεις, πιστεύω ότι το πιστεύω άσχετα με θρησκείες και τέτοια αυτά, ότι η ώρα του κάθε ανθρώπου είναι καθορισμένη. Ό,τι και να κάνεις δεν πρόκειται να, δηλαδή πέφτει το αεροπλάνο και σώνεται ένας, γίνεται το δυστύχημα και σώνεται ένας, δηλαδή δεν υπάρχει. Γι' αυτό είπα, έκανα το σταυρό μου, παθά άμα θες Θεέ μου να γυρίσω, θα γυρίσω, αν δεν θες θα γυρίσω. Και έτσι γύρισα. Και αυτό όλο συνέβη στην Ελλάδα ή έξω? Αυτό συνέβη στο Newcastle, έξω. Πήγε στην Αγγλία. Ο γιατρός μου πάει να πάω εκεί. Ναι. Δεν πολύ μαθεύτηκε αυτό, Τζέσι, το κράτησες? Δεν μαθεύτηκε, γιατί δεν ήθελα εγώ. Δηλαδή, και τώρα που το λέω, επειδή έχουν περάσει πολλά, 2 χρόνια, 3, πόσα έχουν περάσει. Ξέρεις γιατί? Δεν νομίζω ότι υπάρχει λόγος να στεναχωριέται ο κόσμος. Δηλαδή να πάθεις κάτι πολύ μικρό και να βγει. Γιατί να το πεις? Και τώρα το λέω γιατί η πρόληψη είναι η καλύτερη ιατρική. Επειδή ακόμα και τώρα στο ταμείο με παίρνουν κυρίες, βοήθησα πάρα πολύ κόσμο. Να του γνωρίσω τον γιατρό, να του πω ακριβώς τι έχω, να με παίρνουν τηλέφωνο, να παίρνω εγώ που δεν το πιστεύω να τους έπαιρνα τηλέφωνο.
Γιατί αυτό είναι ανθρώπινο. Δηλαδή, έχει όλο το πρόβλημα, θες να το βοηθήσεις και μπορείς. Τι στο σπίτι του ηθοποιού, τι παντού, στο θέατρο ερχόντουσαν ουρά. Δόξα τω Θεώ, πολλοί κόσμοι. Ήταν άνθρωποι που είχαν το ίδιο πράγμα. Ναι, άλλο στο παιδί του, άλλο στο ίδιο, άλλο στο. Εντάξει, ακόμα και σε αυτό ήμουν τυχερή, γιατί το μηνυγκίωμα, που και εγώ δεν το ήξερα, ούτε εγώ, πρώτη φορά το άκουσα, είναι στα 10 μηνυγκιώματα, τα 9 είναι καλοήθη. Και γι' αυτό ήμουν τυχερή. Ναι. Και στα 5 οι 4 είναι γυναίκες. Εγώ δεν ήξερα καν τι είναι το μηνυγκίωμα. Ήταν δε ακριβώς εδώ, σαν 6 εκατοστά, σαν πορτοκάλι μεγάλο. Τεράστιο. Γιατί όταν το άκουσες τρόμαξες? Όχι, γιατί να τρομάξω. Δεν ξέρω, έτσι. Δεν τρόμαξα. Όταν το έχεις, τι να τρομάξεις. Ναι. Να τρομάξεις, μήπως να το πάθεις. Άμα το έχεις. Γι' αυτό δεν το είπα τότε. Σκέψω ότι πήγα έξω, δεν το ήξερε κανείς. Ναι. Μόνο η μάνα μου και η οικογένειά μου. Γιατί δεν ήθελα τώρα ο κόσμος να αναστατωθεί και 2-3 έτσι πολύ. Να το τι, ξέρω εγώ, αυτό, το ένα, το άλλο. Σε 14 μέρες έκανα τις εγχειρήσεις, γύρισα με το καλτσόν, το άσπρο. Ναι. Στο αεροδρόμιο δεν καταλάβαινε κανείς τίποτα. Όπως πήγα, έτσι και ήρθα. Αφού ήρθε ο Θάνος να μας πάρει με την Ειρηνούλα του στο αεροδρόμιο και ο Γιάννης ανέβηκε γρήγορα γιατί. Εσύ είχες πάει στην Αγγλία με τον Γιάννη. Και το Γιώργο. Και το γιο σου. Ναι. Το τρίο, δεν υπήρχε περίπτωση. Και όταν έχεις μάνα με αυτό το γιο, μπορείς να μην ξυπνήσεις, πες μου, και αυτόν τον άντρα. Άντε μωρέ, τι καλή που με είσαι. τίποτα. Ναι. Αισθάνεσαι. Και από ό,τι κατάλαβα και τον πρώην άντρα, γιατί και με τον πρώην άντρα. Αυτός μας πήγε στο αεροδρόμιο και αυτός μας έφερε και του λέει ο Γιάννης, μην κοιτάς, του λέει, μην έχεις αγωνία. Όπως την έφερες, έτσι θα την παραλάβεις. Και βγήκα εγώ και έτσι να τρέχω. Και λέω, θα ρωστιόμαστε. Κοίταξε, δεν υπάρχει δεν μπορώ στη ζωή, υπάρχει δεν θέλω. Και τώρα συγκινήθηκα από αγάπη, όχι από... Η συνέχεια της κουβέντας με την Τζέσι σε λίγο στο Joy.